Παράλληλα, ορίζονται οι προθεσμίες για την διόρθωση τυχόν λαθών στα στοιχεία που έχουν υποβληθεί τόσο από τους εργοδότες στην Εργάνη όσο και από τους εργαζομένους στη σχετική πλατφόρμα. Έτσι, μετά την εκπνοή της προθεσμίας της 10 Απριλίου για την υποβολή των δηλώσεων στην Εργάνη από τους εργοδότες, των οποίων οι επιχειρήσεις έκλεισαν με κρατική εντολή, δίνεται περιθώριο από τις 11 Απριλίου έως τις 13 για την διόρθωση τυχόν λαθών. Οι πρώτες πληρωμές των 800 ευρώ θα γίνουν από τη Μεγάλη Τετάρτη 15 Απριλίου έως και τη Μεγάλη Παρασκευή 17 Απριλίου και θα αφορούν τους δικαιούχους που εργάζονται σε επιχειρήσεις οι οποίες έκλεισαν με κρατική εντολή. Επίσης, για τους εργοδότες των επιχειρήσεων που πλήττονται βάσει ΚΑΔ, δίνεται η δυνατότητα διόρθωσης τυχόν λαθών από τις 21 Απριλίου έως τις 23. Επομένως, οι δεύτερες πληρωμές θα γίνουν 27 έως 30 Απριλίου. Οι εργαζόμενοι που δεν πρόλαβαν να υποβάλουν δήλωση ανάλογα με τον αφημί τους θα έχουν ξανά την ευκαιρία για υποβολή μετά τις 10 Απριλίου, καθώς κάθε δεκαήμερο θα ξεκινά ένας νέος κύκλος δηλώσεων με βάση το τελευταίο ψηφίο του αφημί. Απαντώ ευθέως. Ναι. Τα 800 ευρώ, κυρία Μαυραγάνη, θα τα πάρουν 1.700.000 εργαζόμενοι μισθωτοί, όπως τουλάχιστον έχουμε προσδιορίσει μέσα στην περίμετρο του νομοθετικού περιβάλλοντος που έχουμε καθορίσει. Mm-hmm. Είναι οι εργαζόμενοι στις επιχειρήσεις που έχουμε αφενός κλείσει με αναστολή λειτουργίας, με διοικητική εντολή, και εκείνες οι οποίες έχουν πληγεί. Η ΚΑΔ προσδιορίστηκαν, η περίμετρος καθορίστηκε, οι πλατφόρμες λειτουργούν. Τα χρήματα θα τα πάρουν σε δύο διαφορετικές ταχύτητες. Πρώτον, οι εργαζόμενοι οι οποίοι ανήκουν στις πληγήσεις στις επιχειρήσεις που έχουμε κλείσει με διοικητική εντολή, μόλις ολοκληρώσουν την υποβολή του έντυπου, του ηλεκτρονικού εντύπου με βάση του αφημί, mm-hmm. το επόμενο διήμερο-τριήμερο θα αρχίσουν να καταβάλλονται τα 800 ευρώ. Θα μας δώσουν και το IBAN τους, το οποίο θα τους δώσει τη δυνατότητα, αυτό δίνει ότι δεν υπάρχει καμία επαφή, είναι όλα εξ αποστάσεως. Ναι. Και αμέσως μετά θα αναλάβουμε να ικανοποιούμε τμηματικά και σταδιακά όλους εκείνους τους εργαζόμενους που έχουν κλείσει με διοικητική εντολή. Ερώτημα. Απαραίτητη προϋπόθεση mm-hmm. είναι να έχουν υποβάλει και οι επιχειρήσεις στις οποίες αυτό ήθελα εργάζονται. Να σας πω. Αν ο εργοδότης δεν έχει μπει μέσα και δεν έχει κάνει την αίτηση και έχει περιθώριο μέχρι τις 20, νομίζω, μέχρι τις 20 Απριλίου. Εκεί τι 20 Απριλίου είναι το ανώτατο περιθώριο για τις επιχειρήσεις που έχουν πληγεί με τον τζίρο τους. Σωστό. Ενώ 10 Τετάρτου εκείνους που έχουμε αναστείλει διοικητικά. Στο μεταξύ, δίκαιη και ισότιμη αντιμετώπιση όλων των επαγγελματιών ζητά από την κυβέρνηση ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας, επισημένοντας σε επιστολή του προς τους αρμόδιους υπουργούς σειρά από αδικίες που περιλαμβάνουν στις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου για την στήριξη της οικονομίας εν μέσω της πανδημίας του κορονοϊού. Η επιστολή, μάλιστα, την οποία στείλαμε, θέτηκε, θα λέγαμε, και μία πρόταση που νομίζω είναι αυτή η οποία πάνω σε αυτήν θα πρέπει να στηριχθούν τα Υπουργεία, λέγοντας ότι οι πολύ μικρές επιχειρήσεις, σύμφωνα και με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι αυτές οι οποίες απασχολούν από 10 άτομα και κάτω. Ναι. Και μάλιστα σε ετήσιες μονάδες εργασίας. Mm-hmm. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αυτό το οποίο προτείνουμε και λέμε επομένως, ότι θα πρέπει οι πολύ μικρές επιχειρήσεις με 10 ΕΜΕ, να το πω έτσι απλά, θα πρέπει να ενταχθούν μέσα σε αυτό το μέτρο το οποίο έχει ανακοινωθεί. Και θέτουμε μάλιστα και ένα παράδειγμα, ότι υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις, όπως στο χώρο της εστίασης, στο mm-hmm. χώρο των τουριστικών καταλυμάτων, όπου αυτές οι επιχειρήσεις μπορεί να φαίνεται ότι απασχολούν 8 ή 10 άτομα, mm-hmm. αλλά η μέση μονάδα απασχόλησης είναι κάτω από 5. Και αυτό γιατί απασχολούν προσωπικό είτε μερικής απασχόλησης είτε εποχικής απασχόλησης, και στη ρύθμιση η οποία έχει βγει ο νομοθέτης το παίρνει ως μια φυσική μονάδα, ως έναν εργαζόμενο. Μάλιστα. Άρα ένας εργαζόμενος μπορεί ουσιαστικά να δουλεύει ένα χρόνο, αλλά επειδή δουλεύει 4 ώρες ή δουλεύει 6 μήνες, ναι. δεν είναι ουσιαστικά μια μονάδα, και αυτό ακριβώς προτείνουμε στα Υπουργεία, mm-hmm. ότι με αυτόν τον τρόπο και με βάση την Ευρωπαϊκή Οδηγία, ότι οι πολύ μικρές επιχειρήσεις, που στη χώρα μας είναι περίπου το 90% να φανταστείτε. Ναι. Με αυτό το σκεπτικό θα πρέπει επομένως να ενταχθούν όλες οι επιχειρήσεις και να μπορέσουν επομένως και οι εταίροι των όμικρον, εψιλον και ούτω καθεξής να πάρουν το βοήθημα των 800 ευρώ. Αυτή τη στιγμή υποβάλλεται
στην πλατφόρμα για από τους μισθωτούς των επιχειρήσεων που έκλεισαν υποχρεωτικά, όπως γνωρίζουμε, από μέσα Μαρτίου, που τις έκλεισε το κράτος, ή τις επιχειρήσεις που μπήκαν στις πληττόμενες την τελευταία εβδομάδα ή που μπαίνουν καθημερινά, γιατί αλλάζουν συνέχεια τα πράγματα σχετικά με τους ΚΑΔ των επιχειρήσεων, από ό,τι ακούτε. Ναι. Οπότε αυτή τη στιγμή οι εργαζόμενοι σε αυτές που μπήκαν σε αναστολή, όπως λέγεται, από τα μέσα Μαρτίου ή από τώρα, από τις 1η Απριλίου, 2 Απριλίου, υποβάλλουν λοιπόν ανάλογα με το τελευταίο ψηφίο του αφημί τους στην πλατφόρμα για να πάρουν τα 800 ευρώ το βοήθημα. Όποιος, ας πούμε, έλεγε το αφημί του στο 1 που ήταν την πρώτη μέρα, την 1η Απριλίου, και ξεχάστηκε, δεν το έκανε, θα ξανανοίξει το 1, θα μπορεί πάλι από τις 10 Απριλίου, θα αρχίσει πάλι δηλαδή το νούμερο 1, το 2 και ούτω καθεξής. Οι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν πληττόμενους ΚΑΔ με βάση την πράξη νομοθετικού περιεχομένου του Υπουργείου Οικονομικών ή έχουν κλείσει από δημόσια αρχή βάση ΚΑΔ για τις επιταγές οι οποίες λήγαν 31 Τρίτου, παίρνουν παράταση 75 μέρες, αρκεί μέχρι σήμερα λήγει η προθεσμία διαβίβασης τους στο τραπεζικό σύστημα. Πιστεύω ότι οι επιχειρηματίες το ξέραν αυτό το μέτρο, γιατί σήμερα είχε ιδιαίτερη κίνηση πάλι στις τράπεζες. Πολλοί έπρεπε να πάνε αυτοπροσώπως εκεί, διότι τα γραμμάτια και οι συναλλαγματικές δεν μπορούσαν να γίνουν μέσω e-banking. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι για τις επιταγές, επαναλαμβάνω, που λήγαν 31 Τρίτου, παίρνουν παράταση 75 μέρες εφόσον τις έχουν διαβιβάσει μέσω του τραπεζικού συστήματος. Τώρα, θα δοθεί δυνατότητα και στις επιχειρήσεις των οποίων οι ΚΑΔ μπήκανε τον Απρίλιο μέσα στους πληττόμενους. Αυτονόητη προθεσμία για την διαβίβαση μέσω τραπέζης θα είναι μέχρι τις 13 Απριλίου.